Ήδη το κατάλαβα. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο, παιδιά. Τι διάβουν εγώ ρε μαλακά. Άντε τα κορίτσια, άντε τα κορίτσια. Κάνε πεταγή να μην σε παρεδείξει. Να ξέρεις, κάνε πεταγή να μην σε δουλειά. Κάνε δουλειά. Είδες τι, τη βάλαμε στο Δήμο σήμερα, τη βάλανε αορίστου. Μπράβο το κορίτσι, μπράβο το κορίτσι. Η Μανούλα. Έλα φύε. Πέλα. Αυτά είναι τα άλλα. Αυτά τώρα μπαίνουν νηπιαγωγείο και σε κανένα 2 χρόνια στο Δήμο.